κύριοι πρέσβεις, κύριοι καθηγητές, αγαπητοί φίλοι, και αν κάποιον ξέχασα, όχι ονομαστικά δεν είπαμε κανένα, αλλά κατά κατηγορία νομίζω θα δείξει κατανόηση. Η καιρή είναι ιδιαίτερη και σκεφτήκαμε οι τρεις συνδιοργανωτές που είναι αυτής της εκδήλωσης, που είναι το Ινστιτούτο Αλέξανδρος Παπαναστασίου, το οποίο προεδρεύει ο ναύαρχος ο κύριος Φενέκος, το Συμβούλιο Διεθνών Σχέσεων, το οποίο εδώ εκπροσωπεί ο και ομιλών κύριος καθηγητής ομότιμος στρατηγικής στο Πανεπιστήμιο Πειραιώς, ο κύριος Πλατιάς. Συνδιοργανώνουμε αυτή την εκδήλωση, η οποία έχει και το στοιχείο και της επικαιρότητας, δεν είναι μόνο επίκαιρη, θα έλεγα ότι είναι διαρκούς ενδιαφέροντος. Λοιπόν, είναι σήμερα η μέρα των Ηνωμένων Εθνών, αλλά βεβαίως είμαστε στις παραμονές σπουδαίων ιστορικών εθνικών επετείων. Είμαστε εδώ απόψε πολίτες που νοιαζόμαστε για το παρόν και το μέλλον του τόπου, για την πορεία της πατρίδας μας. Πλέγουμε ανάμεσα σε συμπληγάδες. Ο πόλεμος στην Ουκρανία συνεχίζεται σκληρός. Πυρηνική κλιμάκωση δεν είναι αδιανόητη. Ούτε εκεί, ούτε στη Μέση Ανατολή, όπου το Ισραήλ νικάει μεν, εξαντλείται δε οικονομικά και δεν λύνει το στρατηγικό υπαρξιακό πρόβλημά του. Η Ευρώπη, από την άλλη, η Ευρωπαϊκή Ένωση, με την οποία έχουμε συνδέσει την τύχη μας, χάνει έδαφος στην παγκόσμια σκακέρα. Και εμείς έχουμε απέναντι, στην άλλη ακτή του Αιγαίου, την διεκδικητική Τουρκία. Δεν είναι ποτέ πλεονασμός να υποθεί ότι η διατήρηση άθικτης της νησιωτικής δομής γύρω από την ηπειρωτική χώρα είναι ζήτημα υπαρξιακό για το κράτος και το έθνος μας. Τα δικά μας πράγματα δεν βαίνουν καλώς στο πλαίσιο του ανταγωνισμού που υπάρχει μεταξύ των κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η παιδεία μας δεν στέκει στο επιθυμητό επίπεδο. Η γεωργία μας, πηγή ζωής για τους παππούδες μας και πάντοτε τρόπος βιωτής για μεγάλο κομμάτι της ελληνικής υπαίθρου, έχει πληγεί. Παράλληλα, οι περιφερειακές ανισότητες, αλλά και το χάσμα ανάμεσα στους λίγους και τους πολλούς, βαθαίνει. Η κοινωνική συνοχή, σε συνθήκες μάλιστα απειλητικής δημογραφικής κάμψης, διαταράσσεται. Και αυτό πρέπει να διορθωθεί πριν είναι πολύ αργά. Ιδού το περιβάλλον μέσα στο οποίο κινείται ο δημόσιος και ο εθνικός βίος, ενώ δοκιμάζουμε να απαντήσουμε με διπλωματικά και αμυντικά μέσα στις προκλήσεις που προέρχονται από τη γείτονα. Καμία διπλωματική μάχη δεν μπορεί να κερδιθεί αν δεν υποβαστάζεται από πολιτική, οικονομική, πολιτισμική και αμυντική στρατιωτική ισχύ. Η απόψινή εκδήλωση με εισηγητές κορυφαίους στον τομέα τους συμπολίτες μας, ακριβώς τον σκοπό αυτό υπηρετεί. Να υποστηρίξουμε δίκαιες και όχι ετεροβαρείς διευθετήσεις, οι οποίες να προάγουν το εθνικό συμφέρον, να εξασφαλίζουν ειρήνη και ευημερία και να αποτελούν υγεία και στέρεη βάση για ειρηνική συνύπαρξη και συνεργασία του ελληνισμού με την Τουρκία, εδώ και στην Κύπρο. Και συνεργασία και με τον κόσμο γενικά που μας περιβάλλει. Για να γίνουν αυτά, απαιτείται διπλωματική σύνεση, βαθιά γνώση, γνώση ενδελεχής και του αντισυμβαλόμενου, βηματισμός χωρίς σπουδή και συνειδητοποίηση ότι αν δεν γίνεται αλλιώς, θα συνεχίζουμε να ζούμε με εκκρεμότητες. Είμαστε ιστορικό και περήφανο έθνος. Μπροστά στον καθρέφτη της ιστορίας, οφείλουμε να διαφεντέψουμε τα δίκαια και τα συμφέροντά μας. Εμείς εδώ που σας προσκαλέσαμε απόψε, ο Αλέξανδρος Παπαναστασίου, το Συμβούλιο, ο Στράβων, δεν είμαστε ούτε γεράκια, ούτε περιστερές. Ούτε παιδιά της Αφροδίτης, ούτε του Άρη, του Θεού του πολέμου. Είμαστε Έλληνες δημοκράτες, πατριώτες και κυρίως πραγματιστές, που εγκύπτουμε στη σπουδή της ιστορίας
και δεν εκλαμβάνουμε τους ευσεβείς πόθους μας για πραγματικότητες. Στις αντιλήψεις μας περιλαμβάνονται δύο αρχαία αξιώματα. Αν θέλεις ειρήνη, μην παραμελείς τα του πολέμου πράγματα. Και ένα δεύτερο. Μέγα το της θαλάσσης κράτος. Με αυτά τελειώνω και δίνω το λόγο στον καθηγητή και πρώην Υφυπουργό των Εξωτερικών, τον κύριο Γιάννη Βαλινάκη. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ θερμά τους οργανωτές, ευχαριστώ θερμά όλους εσάς που ήρθατε σήμερα εδώ να μας ακούσετε. Το θέμα μας είναι η Ελλάδα σε σταυροδρόμι, όπως αντιλαμβάνομαι, και πράγματι η χώρα μας βρίσκεται, πιστεύω, σε ένα σταυροδρόμι αποφάσεων. Έχουμε δύο προσεγγίσεις του μεγάλου προβλήματος που αντιμετωπίζουμε, το λεγόμενο πρόβλημα, να το απλοποιήσω, Τουρκία. Η μία είναι το εφησυχαστικό αφήγημα. Είναι η κυρίαρχη άποψη, αυτή που ακούμε καθημερινά στα μέσα ενημέρωσης. Η Τουρκία είναι ειλικρινής, θέλει ηρεμία, έχουμε κοινά συμφέροντα μαζί της, δημιουργείται εμπιστοσύνη. Αυτή λοιπόν η θεωρία, η προσέγγιση του προβλήματος Τουρκία, θεωρεί τον διάλογο αυτό σκοπό. Γίνεται ο διάλογος για να εκτονώνεται η ένταση, πιστεύουν όσοι τον υποστηρίζουν υπό αυτούς τους όρους, και βέβαια μπορεί κατά τη θεωρία αυτή και να αποδώσει ένα κοινό συνυποσχετικό, το οποίο θα οδηγήσει τις δύο χώρες στο Διεθνές Δικαστήριο. Νομίζω ότι οι ίδιοι υποστηρικτές αρχίζουν πλέον να μην το πιστεύουν, ότι δηλαδή είναι εφικτή η υπογραφή, η σύναψη ενός κοινού συνυποσχετικού, και να ετοιμάζονται, όπως διάβασα από προχθεσινές διαρροές, για την αποτυχία αυτής της συνάντησης ή αυτού του διαλόγου που ξαναξεκινά επί των καυτών, όπως λέμε, ζητημάτων, και νομίζουν ότι δια της θετικής ατζέντας θα επανέλθει πάλι η ηρεμία μεταξύ των δύο χωρών. Άρα λοιπόν αυτή η σχολή θεωρεί ότι δεν υπάρχει άλλη εναλλακτική εκτός από αυτόν τον διάλογο. Η άλλη εναλλακτική, λένε, είναι ο πόλεμος. Δεν εννοεί, λέει η σχολή αυτή, ότι η Τουρκία δεν εννοεί τα όσα μας λέει, το κάνει για εσωτερική κατανάλωση, για προεκλογικούς μάλιστα πολύ συχνά λόγους, έστω και αν περνάνε οι εκλογές πάλι επαναλαμβάνεται αυτή η δικαιολόγηση, και ότι τελικά μέσω της θετικής ατζέντας, η οποία είναι μια σειρά συμφωνιών δευτέρας και τρίτης κατηγορίας που άλλωστε δεν προχωρούν, μέσω αυτής της θετικής ατζέντας και του Διεθνούς Δικαστηρίου θα επέλθει η επίλυση του προβλήματος Τουρκία. Αυτή είναι η μία λοιπόν άποψη, η οποία συνοδεύεται και από κάποιες εφάνταστες, θα έλεγα, απόψεις, όπως του Υπουργού Εξωτερικών, που λέει ότι δεν ακολουθούμε συναλλακτική πολιτική, δεν ακολουθούμε ιδιωτελή πολιτική, δεν ακολουθούμε ωφελημιστική πολιτική. Ειλικρινά δεν μπορώ να καταλάβω πως ένας Υπουργός Εξωτερικών, που η βασική του αποστολή είναι να διαπραγματεύεται, ξεχνάει την ίδια την αποστολή του. Γιατί αυτό σημαίνει δεν συναλλάσσομαι. Τώρα υπάρχει άλλη προσέγγιση φυσικά του προβλήματος Τουρκία, και αυτή είναι αυτή που λέει, αυτό που νομίζω πιστεύουμε πολύ εδώ, ότι έχουμε έναν αναθεωρητικό, επιθετικό και ισχυροποιούμενο γείτονα, ο οποίος μάλιστα τον τελευταίο καιρό, και δεν είμαι βέβαιος ότι η ελληνική κοινή γνώμη το έχει συνειδητοποιήσει, έχει περάσει από το αφήγημα της διεκδίκησης θαλασσίου, υποθαλασσίου χώρου, δηλαδή ΑΟΣ, Υφαλοκρηπίδα. Έχει περάσει στη διεκδίκηση εδάφους, νησιών,
πρώτα με τη θεωρία των γκρίζων ζωνών, με τις λεγόμενες 152-158 βραχονησίδες, πολλές εκ των οποίων δεν είναι καν βραχονησίδες, είναι νησιά κατοικημένα. Και τελευταία, μέσω της σύνδεσης του προβλήματος, του δίθεν προβλήματος της αποστρατιωτικοποίησης, πέρασε στην διεκδίκηση και των μεγάλων νησιών. Ή δηλαδή, λέει η Τουρκία, τα αποστρατιωτικοποιείται πλήρως, ή εγώ θα τα διεκδικήσω αυτά τα νησιά κατά κυριαρχία και βεβαίως θα έρθω και μια νύχτα ξαφνικά, αν δεν το έχετε καταλάβει. Έχουμε λοιπόν μπροστά μας έναν επιθετικό, αναθεωρητικό και ισχυροποιούμενο γείτονα. Άρα, εάν ισχύει αυτή η άποψη, αν ισχύει αυτή η ανάλυση, τότε θα έπρεπε η χώρα να βρίσκεται σε μια γενική προετοιμασία, σε μια πανστρατιά, διπλωματική, στρατιωτική, αλλά και στο επίπεδο της κοινωνίας, από τη θητεία μέχρι τις αμυντικές δαπάνες. Πολλά, πάρα πολλά που πρέπει να γίνουν. Γράφω μερικά από αυτά στο καινούριο βιβλίο που μόλις έστειλα στον εκδότη. Έχουμε λοιπόν ανάμεσα στις δύο πλευρές, πέραν όλων αυτών, μία αντικειμενική βαθιά ασυμμετρία ή αν θέλετε πολλές βαθιές ασυμμετρίες. Αντικειμενικές ασυμμετρίες πρώτα-πρώτα. Μιλάμε για την έκταση, μιλάμε για τον πληθυσμό, μιλάμε για το ΑΕΠ, μιλάμε για τις κατακεφαλήν αμυντικές δαπάνες, αλλά υπάρχουν και οι, αν θέλετε, λιγότερο αντικειμενικές. Και μία από αυτές πολύ σημαντική είναι ότι έχουμε από τη μια μεριά μια χώρα η οποία είναι, όπως λέμε, status quo, δηλαδή υπερασπίζεται τα σύνορά της, το σημερινό συνοριακό καθεστώς ως έχει, και η άλλη η οποία είναι ανατροπέας του status quo. Θέλει να αναθεωρήσει το status quo. Συνεπώς υπάρχει μια θεμελιακή διαφορά ανάμεσα στις δύο χώρες όταν κάθονται στο τραπέζι των συζητήσεων. Και έρχομαι σε μια μικρή υπέρπτυση της στρατηγικής που ακολουθήσαμε από το 1974 και μετά. Είμαστε 50 χρόνια μετά το 1974 και νομίζω δικαιούμαστε, αν όχι υποχρεούμαστε, να κάνουμε μια αυτοκριτική, μια, αν θέλετε, ανάλυση του τι κάναμε σωστά και τι κάναμε λάθος. Δεν θα μπω πάρα πολύ στα σωστά, νομίζω όλοι τα γνωρίζουμε. Θα μπω σε αυτά που βλέπω ότι δεν οδήγησαν σε αποτελέσματα. Και θα πω γενικά ως γενική τοποθέτηση ότι μία στρατηγική, εάν αποδίδει, τότε θα έπρεπε κανονικά, αφού είναι μάλιστα και αποτρεπτική, να έχει αποτρέψει την Τουρκία από οποιαδήποτε από τις διεκδικήσεις της. Έστω και μία διεκδίκηση της Τουρκίας, η στρατηγική μας επί 50 χρόνια δεν μπόρεσε να αποτρέψει. Αυτό θεωρείται επιτυχημένη εθνική στρατηγική? Θέτω λοιπόν το ερώτημα. Στη δεκαετία του 80, υπό την πίεση του ανερχόμενου τότε Πασόκ και του Ανδρέα Παπανδρέου, υιοθέτησε η χώρα την στρατηγική τότε, όπως την διατύπωσε ο Ανδρέας Παπανδρέου, δεν παραχωρούμε τίποτα, δεν διεκδικούμε τίποτα. Το έλεγε αυτό μια χώρα η οποία μόλις το 1982 είχε υπογράψει τη συνθήκη για το δίκαιο της θάλασσας, που έδινε στην Ελλάδα ένα τεράστιο πλούτο θαλασσίων ζωνών. Τεράστιο πλούτο θαλασσίων ζωνών, από τον οποίο πλούτο θαλασσίων ζωνών συγκρατήσαμε μόνο αυτό που μας συνέφερε, αυτό που μας φαινόταν εύκολο, γιατί ήταν μονομερές δικαίωμα και είναι μονομερές δικαίωμα, την επέκταση των χωρικών υδάτων. Τα ξεχάσαμε όλα τα υπόλοιπα. Ούτε τις ευθείες γραμμές βάσης, ούτε φυσικά την υφαλοκρηπίδα και την ΑΟΣ, ούτε τη συνοριακή ζώνη, συνορεύουσα ζώνη, ούτε ένα σωρό άλλα πλεονεκτήματα που δίνει το δίκαιο της θάλασσας. Τα ξεχάσαμε. Δεν διεκδικούσαμε τίποτα. Και αφού δεν διεκδικούσαμε τίποτα, γιατί να κάτσουμε να συζητήσουμε με την Τουρκία? Διακοπή οποιοδήποτε διαλόγου. Απέδωσε αυτή η στρατηγική? Μας έφερε κάτι καλύτερο? Επαναλαμβάνω, αυτή η στρατηγική που ισχύει μέχρι τις μέρες μας σχεδόν, δεν απέτρεψε την Τουρκία από οποιαδήποτε διεκδίκηση. Και αυτό είναι το βασικό. Επίσης, οι διαπραγματευτικές θέσεις της Τουρκίας σε όλη αυτή την 50ετία ενισχύθηκαν, ισχυροποιήθηκαν, έγιναν πιο απαιτητικοί.
και μάλιστα σε πολλές περιπτώσεις προχώρησαν σε πολύ μεγάλο βάθος επιχειρηματολογίας τις απόψεις τους αυτές. Και ταυτόχρονα είχαμε και τετελεσμένα και είχαμε και, όπως είπα προηγουμένως για τις θαλάσσιες ζώνες, μια συνεχή αποδυνάμωση ελληνικών δικαιωμάτων που δεν ασκήθηκαν, που δεν ασκούνταν, που δεν ασκούνται σήμερα. Ποια είναι τα 4 εργαλεία με τα οποία δουλεύουμε στις διεθνείς σχέσεις? Φυσικά το νομικό εργαλείο, πολύ σημαντικό για μας, το οικονομικό εργαλείο, η διπλωματία, ο πολιτικός διάλογος και το στρατιωτικό. Η Ελλάδα, κατά τη γνώμη μου, αυτή την 50ετία ξετρελάθηκε από τη χαρά της με το διεθνές δίκαιο. Πιστεύει ότι το διεθνές δίκαιο είναι ένα είδος Άι Βασίλη που κατεβαίνει από την καμινάδα και λύνει όλα τα προβλήματα. Εσύ λες, διακηρύσεις την πίστη σου στο διεθνές δίκαιο και το διεθνές δίκαιο έρχεται να σου λύσει τα προβλήματα. Δεν χρειάζεται να κάνεις οποιαδήποτε προσπάθεια, δεν χρειάζεται να κάνεις μια σοβαρή στρατηγική, μόνο το διεθνές δίκαιο θα έρθει να λύσει τα προβλήματα, η Τουρκία θα συνέλθει, είτε με έναν σεισμό, καταποντισμό θα καταστραφεί και θα αλλάξει απόψεις, είτε κάποιος τρίτος θα την πιέσει και θα καταφέρει να της αλλάξει τις απόψεις, είτε με κάποιο άλλο μαγικό τρόπο, δεν μπόρεσα να βρω στους υποστηρικτές αυτής της θεωρίας κάτι καλύτερο, κάτι πιο ουσιαστικό που να λέει ότι η Τουρκία, υπάρχει και το κουρδικό επίσης, ότι λόγω του κουρδικού θα καταρρεύσει. Όλα αυτά λοιπόν αποδείχθηκε ότι δεν ίσχυαν. 50 χρόνια τώρα. Το κομμάτι αυτό περί διεθνούς δικαίου περιλαμβάνει βέβαια το γνωστό θέμα περί προσφυγής στο Διεθνές Δικαστήριο της Χάης. Πέραν όλων των άλλων που όλοι γνωρίζουμε περί της προσφυγής στο Διεθνές Δικαστήριο, υπάρχει κάτι που θέλω να τονίσω γιατί δεν το ξέρουν πολλοί. Και αυτό είναι ότι με τη δήλωση που έκανε η Ελλάδα το 2015 και συμπλήρωσε την προηγούμενη που είχε κάνει, εξαίρεσε από τη δικαιοδοσία του Διεθνούς Δικαστηρίου τα θέματα κυριαρχίας και τα θέματα της άμυνας της χώρας. Το ζήτημα της αποστρατιωτικοποίησης ουσιαστικά. Αυτή όμως η ίδια δήλωση έχει παρακάτω μία διατύπωση που λέει ότι με ειδικό συνυποσχετικό μπορεί η Ελλάδα με την άλλη χώρα να εξαιρέσουν αυτές τις εξαιρέσεις και άρα αυτά τα θέματα που είπαμε ότι εξαιρέθηκαν να αποτελέσουν αντικείμενο του συνυποσχετικού. Και το λέω αυτό για να το θυμόμαστε εν ώψη των μελλοντικών εξελίξεων. Από τη μια μεριά λοιπόν θεοποιήσαμε το διεθνές δίκαιο, με αυτό πορευόμαστε σαν Ευαγγέλιο στα χέρια μας. Δεν θέλω να πω αν εμείς σε κάποια θέματα δεν το λάβαμε και πολύ υπόψη μας και κερδίσαμε, δεν θα το πω δημόσια, αφήνω τον καθένα να σκεφτεί. Από τη μια μεριά λοιπόν το θεοποιούμε και από την άλλη δεν το αξιοποιήσαμε. Δηλαδή δεν υιοθετήσαμε αυτά που λέει το διεθνές δίκαιο. Ακόμη και εκεί, προσέξτε, που οριοθετήσαμε θαλάσσιες ζώνες, όπως την τμηματική συμφωνία που κάνουμε, τη μερική συμφωνία που υπογράψαμε με την Αίγυπτο. Σε αυτή λοιπόν τι κάνεις όταν υπογράφεις μια τέτοια συμφωνία? Γιατί την κάνεις? Μα για να την αξιοποιήσεις. Άρα ποιο είναι το επόμενο βήμα? Είναι να κόψεις αυτά που λέμε τα θάλασσοτεμάκια και να βγάλεις διεθνείς διαγωνισμούς, να προκηρύξεις για τα οικόπεδα αυτά, να δεις τι υπάρχει από διεθνές ενδιαφέρον για έρευνες, γεωτρήσεις και ούτω καθεξής. Να τα αξιοποιήσεις, να τα εκμεταλλευτείς. Αλλιώς κάνεις μια συμφωνία, την κορνιζάρεις στον τοίχο και δεν γίνεται τίποτα. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο, πώς γίνεται αφού είναι δική σου αυτή η περιοχή ως οριοθετημένη, ως νόμιμα οριοθετημένη με την Αίγυπτο, βεβαίως συμπίπτει με το τουρκολιβικό μνημόνιο. Όμως αυτή η περιοχή, σε 4 περιπτώσεις τουλάχιστον, οι τουρκικές φρεγάτες προκάλεσαν την ελληνική πλευρά, για να μην πω το ελληνικό πολεμικό ναυτικό. Το Λαταλόντ, το πλοίο ερευνών στην αρχή, το Nautical Geo σε συνέχεια, το Τελήρι ως τρίτο και τελευταία το Ρελουμέ, 4 σκάφη ευρωπαϊκά που εμείς ναυλώσαμε
για να κάνουν έρευνες στην αρχή για τον αγωγό EastMed και τώρα τελευταία για το καλώδιο, όπου λοιπόν αυτά τα 4 σκάφη κάθε φορά μόλις βγήκανε από τα χωρικά ύδατα, η Τουρκία αντέδρασε, έστειλε τις φρεγάτες και το κυνήγησε έτσι ώστε να επιστρέψει στη βάση του. 4 φορές. Και αναρωτιέται κανείς, τελικά κάνουμε τις συμφωνίες οριοθέτησης, ενδιαφερόμαστε να κάνουμε οριοθέτηση ΑΟΣ, ακόμη και με την Τουρκία που λέει σήμερα ότι είναι ο βασικός μας στόχος η κυβέρνηση, για να αξιοποιήσουμε αυτή την περιοχή, ή μήπως είναι πιο σημαντικά τα θαλασσοπούλια του Αιγαίου και στην πραγματικότητα θέλουμε να κάνουμε θαλάσσια πάρκα. Γιατί τον τελευταίο καιρό αυτό βλέπουμε. Ακόμα και σε περιοχές που είχαν δοθεί προς έρευνα στον Κυπαρισιακό κόλπο και στο Ιόνιο, βλέπουμε τώρα στους τελευταίους χάρτες περιθαλασσίων πάρκων την περιοχή αυτή, αλλά και το κέντρο του Αιγαίου, να αφιερώνονται σε θαλάσσια πάρκα. Τα οποία βέβαια θαλάσσια πάρκα όλοι καταλαβαίνουμε ότι εκτείνονται γύρω από ελληνικές βραχονησίδες και μικρότερα νησιά, από τα οποία κάνουμε ό,τι μπορούμε για να διώξουμε τους ελάχιστους κατοίκους που υπήρχαν παλιά ή τους απογόνους τους που θέλουν να επανεγκατασταθούν. Λίγα λόγια για το οικονομικό εργαλείο, μετά για το νομικό εργαλείο. Ξέρουμε όλοι ότι τώρα τελευταία η Τουρκία, εγώ το είχα πει από τη δεκαετία του 80 αυτό, μετακινήθηκε σε μια καινούρια θέση που είναι όλα στη Χάγη. Προφανώς πιστεύει ότι μπορεί να κερδίσει πλέον σε όλα σχεδόν τα θέματα τα οποία έχει ανοίξει σαν βεντάλια απέναντί μας, οι διεκδικήσεις της, δηλαδή οι μονομερείς, αισθάνεται τόσο δυνατή και θεωρεί ότι μπορεί να πάει στο Διεθνές Δικαστήριο με τη λογική ότι μπορεί να είναι δικαστήριο και να σκέφτεται νομικά, αλλά όλοι οι καλοί νομικοί, οι διεθνολόγοι νομικοί θα σας πούν ότι τα διεθνή δικαστήρια σκέφτονται και πολιτικά. Σε όλη την ομολογία του Διεθνούς Δικαστηρίου υπάρχει πάντα κάτι που δίνεις και στη μία πλευρά, έστω αυτήν που χάνει την κύρια διαφορά, αλλά και αυτή κάτι θα πάρει. Άρα δηλαδή με όρους Αιγαίου μπορεί να δώσει 10-15 βραχονησίδες στην Τουρκία και μάλιστα αν ξέρει κανείς και τη γεωγραφία του Αιγαίου, σίγουρα όσοι προέρχονται από το πολεμικό ναυτικό αλλά και τις ένοπλες δυνάμεις τα γνωρίζουν πολύ καλά. Υπάρχει μεταξύ Κυκλάδων, Δωδεκανήσου και Κρήτης μια περιοχή με σχεδόν ακατοίκητες βραχονησίδες που θα τέριαζε πάρα πολύ στο Διεθνές Δικαστήριο για να φτιάξει μια συνεκτική περιοχή που θα έδινε στην Τουρκία. Εφιαλτικό σενάριο. Έρχομαι στη δεύτερη παράμετρο, τη οικονομική παράμετρος. Εδώ λοιπόν η Ελλάδα θεωρεί την οικονομική παράμετρο πολύ σημαντική και πράγματι είναι σημαντική αν θεωρήσει κανείς ότι το Νότιο Αιγαίο, για παράδειγμα, εξαρτάται από τον τουρισμό κατά 95%. Άρα κάθε ένταση, κάθε κρίση έχει μεγάλη σημασία για την περιοχή. Κατανοητό μέχρι εκεί. Από την άλλη όμως έχουμε φτάσει οι εξοπλισμοί να αντιμετωπίζονται ως καθαρά δημοσιονομικό μέγεθος. Δηλαδή μόνο η μία πλευρά έχει σημασία, πόσο θα στοιχήσουν στη χώρα. Δεν λέω ότι είναι αδιάφορο για οποιονδήποτε πολιτικό ή κάθε άνθρωπο που σκέπτεται λογικά το κόστος των εξοπλισμών. Όμως θέλω να θυμίσω πολύ απλά ότι στη δεκαετία του 70 που είχαμε σοβαρές κρίσεις με την Τουρκία, οι αμυντικές δαπάνες είχαν πάει στο 6% του ΑΕΠ και σήμερα έχουν φτάσει στο 3% του ΑΕΠ. Υπάρχει λοιπόν χώρος για βελτίωση των αμυντικών δαπανών, αν, όπως είπα στην αρχή, πιστεύουμε ότι έχουμε απέναντί μας έναν επικίνδυνο γείτονα, έναν γείτονα που θέλει να αναθεωρήσει τα σύνορα και που άρα δεν υπακούει σε κάποια καπρίτσια της στιγμής, αλλά σε μια μακροπρόθεσμη στρατηγική, την οποία πρέπει να αντιμετωπίσουμε και εμείς με μια ολοκληρωμένη από τη μεριά μας στρατηγική. Έρχομαι στο διπλωματικό εργαλείο, ίσως το πιο σημαντικό, το οποίο το έχουμε αφήσει λίγο στην άκρη. Είπε ο Υπουργός Εξωτερικών ότι δεν θέλουμε να ακολουθούμε μια μη συναλλακτική πολιτική και ότι το ήπιο κλίμα είναι πάντα
πολύ σημαντικό. Βεβαίως το ήπιο κλίμα συμφέρει όποιον το εκμεταλλεύεται. Και βλέπουμε ότι η Τουρκία εκμεταλλεύεται αυτό το ήπιο κλίμα πανταχού και στους εξοπλισμούς και στο να βγαίνει από το εμπάργκο, την απομόνωση στην οποία βρισκότανε. Μάλιστα ακριβώς έρονται και πολλά εμπάργκο όπλων, όπως από τον Καναδά, από τη Σουηδία, από τη Γερμανία, τώρα κατά ένα μέρος πρόσφατα. Και το κυριότερο, η Τουρκία αξιοποιεί τη σημερινή κατάσταση του υπείου κλίματος για να εμποδίσει, και το καταφέρνει, την Ελλάδα να ασκήσει το βέτο και τα άλλα δικαιώματα που έχει εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης και την δυνατή παρουσία της και τις δυνατότητές της στην Ουάσιγκτον. Δηλαδή και τα F-16 να πάρει και τα Eurofighter να πάρει και να πάρει την Τελωνειακή Ένωση Plus, την εξυγχρονισμένη, που είναι πάρα πολύ μεγάλης σημασίας οικονομικά για την Τουρκία, και μια σειρά από άλλα πλεονεκτήματα, επωφελούμενοι από αυτό το ήπιο κλίμα, όπου η Ελλάδα αγκαλιάζεται μαζί της, και αφού αγκαλιάζεται μαζί της, το είπε και προχτές ο καγκελάριος Σόλτς, περιμένουμε ότι οι άλλοι θα γίνουν βασιλικότεροι του βασιλέως και θα σταματούν, θα έρουν τα δικά τους εμπορικά συμφέροντα μη πουλώντας όπλα στην Τουρκία. Έχουμε λοιπόν τα τελευταία χρόνια έναν ελληνοτουρκικό διάλογο, με τον οποίο δεν μπορεί κανείς ως καταρχήν θέμα να έχει αντίρρηση. Βεβαίως όλοι προτιμούμε τον διάλογο, αλλά δεν μπορεί να υπάρχει διάλογος όπως αυτός που γίνεται, χωρίς κανόνες, χωρίς θέσεις, χωρίς όρους, χωρίς συμμάχους και χωρίς εγγύσεις. Και αυτό ακριβώς δυστυχώς γίνεται. Δηλαδή είναι ένας διάλογος στον οποίο η Ελλάδα δεν έχει καταθέσει, και αυτό είναι πρωτοφανές. Έχω διαβάσει πάρα πολλές διαπραγματεύσεις μεταξύ χωρών για οριοθετήσεις θαλασσιών ζωνών, δεν είδα πουθενά, μα πουθενά, μια χώρα να πηγαίνει σε διαπραγμάτευση και να μην έχει καταθέσει το χάρτη της. Τι διεκδικεί. Και βέβαια όλοι καταλαβαίνουμε, όσοι έχουμε εμπειρία σε αυτά τα πράγματα, ότι ο χάρτης αυτός είναι μια μαξιμαλιστική θέση από την οποία ξεκινάς, και αν είσαι καλός διαπραγματευτής θα φτάσεις πολύ κοντά σε αυτόν τον στόχο, αν είσαι κάκιστος διαπραγματευτής θα μείνεις μακριά από αυτόν τον στόχο. Αλλά αυτό είναι η έναρξη μιας διαπραγματευτικής διαδικασίας, είναι το εκ των όνου κάνευ. Χρειάζεσαι θέσεις. Αφήνω όρους και κανόνες που νομίζω όλοι αντιλαμβάνεστε, για να συντομεύσω, χωρίς συμμάχους. Μα οι συμμαχίες μας δεν είναι ένα χαρτί που υπογράψαμε και αυτό πάλι το κορνιζάρουμε στον τοίχο και λέμε έχουμε συμμαχία συνδρομής αμυντικής με τη Γαλλία, την Αμερική και τα Εμιράτα. Την ξεχάσατε αυτή τη συμφωνία, έτσι κάναμε μια τέτοια συμφωνία, μέσα σε ένα χρόνο εξαφανίστηκε, εξαϊλώθηκε. Οι συμφωνίες αυτές είναι συμφωνίες για να μοχλευθούν. Λέει μέσα η Γαλλική Συμφωνία και είναι χρυσορυχείο ευκαιριών, λέει μέσα για διαβουλεύσεις στενές, διαρκείς, μεταξύ Ελλάδας και Γαλλίας. Άρα βάζεις κάτω και λες ποια είναι τα προβλήματά μου, έστω με τους άλλους γείτονες, για να πάω στο πιο εύκολο, με τη Λιβύη, με την Αίγυπτο. Μπορείς να με στηρίξεις με την Αλβανία, μπορείς να με στηρίξεις σε αυτή τη διαπραγμάτευση που κάνω. Θέλω να κλείσω κάποια κεφάλαια οριοθετήσεων με τους γείτονες. Είναι και αυτό ένα πολύ σημαντικό κεφάλαιο. Έτσι, με την Αλβανία είναι προφανές ότι πρέπει να ασκήσεις μέσω Ευρωπαϊκής Ένωσης την πίεση. Δεν την ασκείς με τον τρόπο που την ασκούμε σήμερα και γι' αυτό δεν πρόκειται ποτέ να πάρουμε μια καλύτερη συμφωνία από αυτή την πάρα πολύ καλή που πήραμε το 2009 και φαντάζομαι ότι όλοι καταλαβαίνετε πώς την πήραμε τότε αυτή τη συμφωνία. Χρειαζόμαστε λοιπόν, επίσης πρέπει να πω κάτι πάνω σε αυτό στην διαπραγμάτευση, μιλάμε συνεχώς για κόκκινες γραμμές. Μα αυτές οι κόκκινες γραμμές, ο όρος κόκκινες γραμμές, είναι η τελευταία γραμμή υποχώρησης μιας χώρας. Είναι η γραμμή πίσω από την οποία δεν μπορείς να πας. Αρνείσαι τον εαυτό σου, αρνείσαι την κυριαρχία σου. Η κόκκινη γραμμή είναι το τέλος της διαπραγμάτευσης. Δεν ξεκινάς με κόκκινες γραμμές. Ξεκινάς με στόχους, με θέσεις, για να μπορείς μάλιστα από αυτές τις θέσεις να χάσεις και κάτι, διότι λογικό είναι σε μια διαπραγμάτευση, θα χάσεις κάτι από το μαξιμαλιστικό σου στόχο. Και εδώ ο μαξιμαλιστικός μας στόχος, για να καταλάβουμε, ήταν μέχρι πρόσφατα ο λεγόμενος χάρτης της Σεβίλης, ο οποίος χάρτης της Σεβίλης, μέσω του Πανεπιστημίου του ομώνυμου που εκδόθηκε,
έδινε στην Ελλάδα, σύμφωνα με το διεθνές δίκαιο, απόλυτη εφαρμογή του διεθνούς δικαίου, μια τεράστια θαλάσσια ζώνη, ΑΟΣ, 500.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα, 4 φορές η έκταση της χώρας μας. Αυτόν λοιπόν το χάρτη της Σεβίλης, πάνω στον οποίο εδώ είναι ο παραλογισμός, στηρίζεται το να περάσει σήμερα το καλώδιο το ηλεκτρικό και στηριζόταν πριν για να περάσει ο αγωγός, ο EastMed, που πέθανε, ακριβώς για αυτό το λόγο. Αυτόν λοιπόν τον χάρτη, μόνη της η Ελλάδα, επειδή τη ζόριζε η Τουρκία, τον Ιανουάριο του 2020, με επιστολή της μονίμου αντιπροσώπου της κυρίας Θεοφίλη στα Ηνωμένα Έθνη, λέει αποκηρύσουμε το χάρτη αυτό. Δεν λέει τη λέξη αποκηρύσω, λέει ένας ιδιωτικός χάρτης. Δηλαδή το μεγάλο σου πλεονέκτημα, ο βασικός σου στόχος σε αυτή τη διαπραγμάτευση, μόνος του εξαϊλώνεται και πηγαίνεις με τις κόκκινες γραμμές. Δηλαδή δεν θα πάω πιο πίσω από τα 6 μίλια, δεν θα πάω πίσω από τα 10 μίλια. Ο χρόνος περνάει, φοβάμαι, έτσι, και έχω πιάσει το 20 λεπτό, άρα θα κάνω πιο σύντομα. Θέλω να πω μια κουβέντα μόνο για το στρατιωτικό εργαλείο. Έχουμε εδώ πολλούς από τις ένοπλες δυνάμεις επαΐοντες. Ακούμε πάρα πολύ για αυτό την υπεροχή, την υπεροπλία που έχει η Ελλάδα. Και βέβαια όσοι λίγο το ψάχνουν βλέπουν ότι επιλέγουμε μια συγκεκριμένη κατηγορία οπλικών συστημάτων, όπου εμείς μετράμε αυτά που έχουμε και θα έχουμε σε 5-10 χρόνια, έναντι της άλλης πλευράς με αυτά που σήμερα έχει και όχι αυτά που θα έχει, αν θέλουμε να μετρηθούμε, αν θέλετε σωστά, και βεβαίως αν διευρύνουμε και το ισοζύγιο ισχύως και σε άλλα οπλικά συστήματα, η κατάσταση δεν είναι καθόλου ευχάριστη. Αφήστε που συνέχεια μιλάμε για πλατφόρμες, αεροσκάφη, τάγκς, δεν μιλάμε και πολύ για τάγκς, κυρίως σκάφη του πολεμικού ναυτικού, και δεν μιλάμε για όπλα. Και όπως λέω μερικές φορές, όταν μιλάς μόνο για τις πλατφόρμες, είναι σαν να μιλάς και να εύχεσαι να είσαι μποξέρ και να μην έχεις χέρια. Έτσι. Νομίζω ότι, και κλείνω με αυτό, πρέπει να εφαρμόσουμε ένα δόγμα, όπως το βλέπω εγώ, της ελάχιστης εξασφαλισμένης αποτροπής. Δεν μπορούμε να κυνηγήσουμε την Τουρκία στο ύψος των αμυντικών δαπανών που κάνει. Το 2025 θα είμαστε 1/6 στις αμυντικές δαπάνες. Δεν μπορούμε λοιπόν να τη φτάσουμε. Άρα τι χρειάζεται? Χρειάζεται να σκεφτούμε πώς λειτουργεί η αποτροπή, και η αποτροπή, έχουμε πει, είναι πρώτον η τεχνική ικανότητα που έχεις, η στρατιωτική ικανότητα να επιφέρεις σοβαρά πλήγματα, καταστροφικά πλήγματα στον αντίπαλό σου. Η δεύτερη είναι να έχεις την αποφασιστικότητα να χρησιμοποιήσεις τα όπλα αυτά και αυτήν να την δείχνεις, όχι να κρύβεσαι πίσω από το δάχτυλό σου και να λες θέλω ήσυχα καλοκαίρια. Και τρίτον, ο αντίπαλος να αντιληφθεί, να προσλάβει το 1 και το 2 το δικό σου, δηλαδή ότι έχεις τη στρατιωτική ικανότητα και την αποφασιστικότητα να του επιφέρεις τα αποφασιστικά πλήγματα. Άρα χρειάζεσαι, κατά τη γνώμη μου, ένα δόγμα το οποίο να λέει ότι υπό τις χειρότερες συνθήκες ευνηδιασμού που μπορεί να υποστείς, με πυραυλικά ας πούμε χτυπήματα, πρέπει να επιβιώσουν τόσες δυνάμεις, ώστε να μπορείς να ανταποδώσεις ως δεύτερο πλήγμα απαντητικό προς την άλλη πλευρά, να ανταποδώσεις με αφόρητα μεγάλες καταστροφές. Δεν αρκεί δηλαδή για μένα, και επιτρέψτε μου να πω ότι το βρίσκω τουλάχιστον αδόκιμο, να λέμε ότι πρώτα θα σας κάψουμε και μετά θα δούμε ποιοι είστε. Δηλαδή επιτίθεται ο εχθρός, καταλαμβάνει ένα νησί, δικό σου νησί, καταστρέφεις εσύ το νησί και νομίζεις ότι επειδή θα καταστρέψεις το δικό σου το νησί, άντε και μαζί και τον αντίπαλο, έχεις πετύχει αποτροπή. Αυτό δεν λέγεται κατά τη γνώμη μου αποτροπή. Αποτροπή λέγεται όταν η άλλη πλευρά σχηματίσει την αίσθηση ότι είσαι διατεθειμένος, ότι έχεις τα όπλα να του επιφέρεις αφόρητες καταστροφές, πολύ ισχυρές καταστροφές. Επαναλαμβάνω, όχι απλά να αμυνθείς. Άρα λοιπόν, η αντιμετώπιση της Τουρκίας απαιτεί συνειδητοποιημένες ηγεσίες, αλλά και κοινωνία,
συνειδητοποιημένες, οι οποίες καταλαβαίνουν ότι η Ελλάδα απειλείται. Αν δεν δεχθείς ότι η Ελλάδα απειλείται, μπορείς να ασχολείσαι με άλλα πράγματα. Αλλά αν δεχθούμε ότι η Ελλάδα απειλείται από, όπως είπα, έναν αναθεωρητικό γείτονα και βάζει στο παιχνίδι πλέον και έδαφος, ζητάει αλλαγή συνόρων, ζητάει ελληνικό έδαφος, τότε προφανώς τα πράγματα είναι εντελώς διαφορετικά. Η νέα στρατηγική που απαιτείται χρειάζεται κατά τη γνώμη μου να είναι συνετή, δεν θέλουμε να κάνουμε τρέλες, αλλά και φιλόδοξη και διεκδικητική. Και βεβαίως, δεν έχουμε το χρόνο να επεκταθώ σε αυτό, να συμπεριλάβει και την Κυπριακή Δημοκρατία. Δεν έχουμε άλλα περιθώρια απολειών. Σας ευχαριστώ όλους για την προσοχή σας. Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Χαιρετίζω και από μέρους μου όλους τους εκλεκτούς εκπροσώπους της Εκκλησίας, των Ενόπλων Δυνάμεων, συναδέλφους και προβληματιζόμενους πολίτες που με την παρουσία τους εδώ δείχνουν το ενεργό ενδιαφέρον τους για πολύ ζωτική σημασία θέματα που απασχολούν την χώρα μας, κυρίως στον τομέα των εξωτερικών της σχέσεων. Άκουσα με πολύ προσοχή την ομιλία του κυρίου Βαλινάκη, ο οποίος με σαφήνεια και αναλυτικότητα περιέγραψε το τοπίο μέσα στο οποίο κινούμεθα, τις δυσκολίες που αντιμετωπίζουμε και τις κατευθύνσεις τις οποίες πρέπει να κινηθούμε για την αποτελεσματική προώθηση των δικών μας συμφερόντων. Σε παρόμοιο πλαίσιο θα κινηθώ κι εγώ. Ο τίτλος βεβαίως της σημερινής εκδήλωσης είναι «Η Ελλάδα σε σταυροδρόμι», αλλά όπως σωστά επισημάνθηκε, σε αυτό το σταυροδρόμι στο οποίο βρισκόμαστε και γεωγραφικά και πολιτικά και γεωπολιτικά, γίνεται ιδιαίτερα σοβαρό έως απειλητικό, λαμβανομένου υπόψη ότι δίπλα μας, στη γειτονική μας χώρα, έχουμε μία συνεχή εστία αναβράζοντος αναθεωρητισμού. Έχουμε μία χώρα η οποία δεν διστάζει, εννοώ την Τουρκία βέβαια, δεν διστάζει να εκδηλώνει την πρόθεσή της να επεκτείνει την κυριαρχία της εις βάρος της δικής μας. Και να την επεκτείνει μεθοδικά, όχι περιστασιακά, ούτε αυτοσχεδιαστικά. Βάσει σχεδίου συγκεκριμένης στρατηγικής που παραμένει με την πάροδο του χρόνου σταθερό, εξελισσόμενο προς την κύρια κατεύθυνσή του και μάλιστα γίνεται συνεχώς οξύτερο. Έχουμε ακούσει διάφορες τοποθετήσεις από μέρους της τουρκικής ηγεσίας για το αφήγημά της με βάση το οποίο διατυπώνει τις απειλές της προς εμάς. Είχαμε, αν θυμάστε, προετών
το λογοτεχνικό αφήγημα του μη διακρινόμενου για την λογοτεχνική του ευαισθησία Πρόεδρου Ερντογάν, ότι η Τουρκία έχει ενδιαφέρον στο πλαίσιο των πόθων της τουρκικής καρδιάς. Και βεβαίως, για να μην αφήσει καμιά αμφιβολία για το τι εννοεί, ως τουρκική καρδιά εννοούσε τα εδάφη που είχε υπό την εξουσία της η Οθωμανική Αυτοκρατορία και τα οποία ήθελε να μας πει ότι συγκινούν ακόμα την τουρκική ηγεσία και την εμπνέουν για να τα διεκδικήσει εκ νέου, σταδιακά, τμηματικά, όπως μπορεί και όταν θα έλθει η κατάλληλη στιγμή. Μετά από το δόγμα της τουρκικής καρδιάς είχαμε και έναν σαφή πενιγμό για τη Θεσσαλονίκη και βεβαίως ανατακτά διαστήματα έχουμε αναφορές σχεδόν απροκάλυπτου κινησμού σχετικά με την μουσουλμανική μειονότητα της Θράκης, την οποία η Τουρκία επιμένει να ονομάζει τουρκική και να διεκδικεί συνεχώς δικαιώματα που δείχνουν ότι επιθυμεί κάποια στιγμή να την ανακηρύξει σε τουρκική μειονότητα. Είναι γεγονός ότι μετά την εισβολή της Τουρκίας στην Κύπρο, εισβολή που όπως όλοι γνωρίζουμε κατέστη εφικτή χάρη σε εγκληματικά λάθη της δικτατορικής κυβέρνησης που υπήρχε τότε στην Ελλάδα, η Τουρκία απέκτησε ένα σοβαρό στρατηγικό πλεονέκτημα απέναντί μας, απέναντι στην Κύπρο κατεξοχήν, αλλά και απέναντί μας. Εγκαταστάθηκε σε καταληφθέν παρανόμως έδαφος και πλέον με αυτοπεποίθηση και με αναπτερωμένο ηθικό σχεδιάζει και τις επόμενες κινήσεις της και κινείται και ενεργεί προς την πραγμάτωσή τους. Με την πάροδο του χρόνου έχουμε μια συνεχή επιβεβαίωση των προκλήσεων αυτών. Και όπως είπε και ο αγαπητός κ. Βελινάκης, τίθεται ένα ερώτημα. Πώς πρέπει η χώρα μας να αντιμετωπίσει τον διαγραφόμενο και συνεχώς οξυνόμενο και συνεχώς πιεστικότερο κίνδυνο που αντιπροσωπεύει η πολιτική της Τουρκίας απέναντί μας. Καταρχάς, θεωρώ ότι υπάρχει από τη δική μας πλευρά, έγιναν από τη δική μας πλευρά διάφορες κινήσεις υποβάθμισης του κινδύνου. Αναφέρθηκαν ήδη ορισμένοι εξ αυτών. Δηλαδή, κάθε φορά που είχαμε μία αντικειμενικώς κρινόμενη απαράδεκτη απέτηση τουρκική προς την πλευρά μας, σπέβδαμε πριν να κάνει η Τουρκία δώσει κάποια διευκρίνηση και για να την απαλλάξουμε και από τον κόπο να δικαιολογήσει τις κινήσεις της, να βρούμε εμείς μία δικαιολογία. Είτε ισχυριζόμενοι ότι η κίνηση που μας ενόχλησε ήταν προϊόν εσωτερικής πολιτικής σκοπιμότητας, είτε ότι εν τη ρήμη του λόγου του ίσως ο εκάστοτε Τούρκος αξιωματούχος και πολύ συχνά ο ίδιος ο Ερντογάν υπερέβαλε υπερτονίζοντας την απέτησή του και επομένως δεν πρέπει να ανησυχούμε. Ένα άλλο επίσης εφεύρημα της δικής μας πλευράς ήταν ότι, κοιτάξτε, η Τουρκία συνηθίζει να απειλεί, αλλά δεν πραγματώνει, δεν υλοποιεί τις διαφορές της. Από πού προκύπτει αυτό? Η εμπειρία που έχουμε οδηγεί προς το αντίθετο συμπέρασμα. Η Τουρκία επιμένει στις προκλήσεις. Η Τουρκία μένει σταθερά προσανατολισμένη στις απαιτήσεις της και αναμένει την ευκαιρία για να τις υλοποιήσει. Θα σας πω ένα χαρακτηριστικό περιστατικό. Το 1964, πρωθυπουργεύοντος στην Τουρκία
του Ισμέτ Ινονού, όταν έγιναν τα επεισόδια της Κοφίνου και η τουρκική βουλή σε ένα κοχλασμό πάθους ζητούσε να γίνει τουρκική εισβολή στην Κύπρο, που δεν έγινε διότι απετράπη από παρέμβαση του τότε Αμερικανού Προέδρου, απολογούμενος στη Βουλή προς την αντιπολίτευση γιατί δεν έδωσε έγκριση ο Ισμέτ Ινονού για την εισβολή, είπε «Μα μην ανησυχείτε και μην με επικρίνετε. Δεν έγινε τώρα η εισβολή. Τα λάθη, οι αδυναμίες και τα σφάλματα των Ελλήνων θα μας δώσουν πολύ σύντομα την ευκαιρία να την πραγματοποιήσουμε». Δεν ήταν προφητικά λόγια, ήταν λογική εκτίμηση. Η εισβολή στην Κύπρο έγινε μετά από 10 χρόνια. Έχουμε μία τάση να υποτιμάμε την ειλικρίνεια και θα σας έλεγα την ομότητα της Τουρκίας. Άλλοτε η πολιτική σκοπιμότητα, άλλοτε οι προεκλογικές ανάγκες, άλλοτε η πρόθεση να στρέψει την προσοχή της τουρκικής γνώμης από την κακή κατάσταση της οικονομίας στα εξωτερικά θέματα. Πάντα βρίσκουμε κάποια δικαιολογία που υποβιβάζει τον κίνδυνο και τον παρουσιάζει στα μάτια της ελληνικής κοινής γνώμης ως πολύ μικρό και, εν πάση περιπτώσει, ως μη άξιο και ικανό να δικαιολογεί ανησυχία. Είναι έτσι όμως? Νομίζω πως όχι. Και αυτό το έχουμε βιώσει όλοι, δεν χρειάζεται να αναφερθούν ειδικότερα παραδείγματα. Έχει καταπέσει επιτέλους το αφήγημα που άλλοτε επικρατούσε, ότι οι Τούρκοι είναι με πολυάριθμοι, έχουν μεγαλύτερο πληθυσμό, μεγαλύτερο στρατό, καλό εξοπλισμό, εκμεταλλεύονται τη γεωπολιτική τους θέση επιδιδόμενοι στο διπλωματικό άθλημα του μετεωρισμού μεταξύ Δύσης Ανατολής, αλλά δεν έχουν τον πατριωτισμό, την αυτοθυσία, τη μαχητικότητα του Έλληνα και επομένως δεν πρέπει να τους φοβόμαστε. Συμφωνώ βεβαίως ότι δεν πρέπει να τους φοβόμαστε, μάλλον ότι δεν μας επιτρέπεται να τους φοβόμαστε, αλλά δεν συμμερίζομαι αυτήν την άποψη. Οι Τούρκοι έχουν τις αδυναμίες τους, σοβαρές αδυναμίες, έχουν όμως μεθοδικότητα, ευφυΐα στη χάραξη της εξωτερικής τους πολιτικής, συνέπεια στους στόχους τους και τόλμη όπου οι περιστάσεις το απαιτούν. Αυτό λοιπόν εγκατελείφθη εκ των πραγμάτων. Και πήγαμε στο δεύτερο αφήγημα, από δικής μας πλευράς. Ναι, πράγματι μας δημιουργεί προβλήματα η Τουρκία, αλλά θα πρέπει και εμείς να δείξουμε μία κατανόηση προς τις θέσεις τους. Τι είδους κατανόηση να δείξουμε? Εκεί ακούει κανείς απαντήσεις που κυμαίνονται μεταξύ του παραλόγου και του αδιανοήτου. Έχουμε τόσες χιλιάδες νησιά στο Αιγαίο. Είναι δυνατόν να μην διαθέτουν κι αυτοί κάποιο νησί? Αυτό δεν λέγεται επισήμως. Ψιθυρίζεται, διαχέεται όμως από διάφορους κύκλους σε διάφορες ευκαιρίες. Ως να αποτελούν τα νησιά εμπόρευμα προς πώληση ή υλικό προς προσφορά. Και εν συνεχεία έχουμε και την άλλη δικαιολογία, ότι δεν πρέπει και αυτοί να έχουν κάποια δικαιοδοσία στο Αιγαίο, στη θάλασσα που βρίσκεται, περιβρέχει τις ασιατικές ακτές. Διαβρωτικά απολύτως επιχειρήματα που όμως δεν απερίφθησαν, που όμως συζητήθηκαν, ελέγχθησαν, διεύρωσαν το επίπεδο, διεύρωσαν το αίσθημα, το πατριωτικό μας αίσθημα. Και έτσι οδηγηθήκαμε προς διάψευση όλων αυτών των ψευδαισθήσεων στο βαρύγδουπο, αλλά άκρως απειλητικό δόγμα της γαλάζιας πατρίδας. Ήρθε η Τουρκία να μας υπενθυμίσει ότι η γαλάζια πατρίδα
έτσι όπως την εννοεί εκείνη, είναι επέκταση της μητροπολιτικής Τουρκίας, φτάνει στο μισό του Αιγαίου και της δίνει δικαιώματα, δικαιοδοσία επί της θαλάσσης. Δεν λέει βέβαια ακόμα ότι διεκδικεί τις γραμμές της γαλάζιας πατρίδας και ότι αργότερα θα μας πει, σαν να είναι κάτι το πολύ φυσιολογικό, ότι αφού έχουμε μια τέτοια γραμμή, πρέπει να έχουμε και τα νησιά που βρίσκονται εντός της γραμμής αυτής. Και για να γίνει και πιο σαφής, θέτει και το θέμα του αφοπλισμού των ελληνικών νησιών. Και για να μην μας αφήνει και πολλές αμφιβολίες, υπογράφει και το τουρκο-λιβικό σύμφωνο, αφού βεβαίως προηγουμένως έχει διατυπώσει το δόγμα του casus belli. Τι γίνεται λοιπόν απέναντι σε μια τέτοια κατάσταση? Εμείς αποφασίσαμε να προσφύγουμε στις διαρευνητικές συνομιλίες. Δεν είναι η πρώτη φορά που επιχειρούνται, επιχειρήθηκαν και στο παρελθόν, δεν απέδωσαν αποτελέσματα, επιχειρούνται και τώρα. Συνομιλίες με κάποιον ο οποίος συνεχώς διεκδικεί, αλλά απλώς δίνει ένα τόνο σχετικής διαλλακτικότητας στη στάση του, αποφεύγοντας υπερπτήσεις και βαριές παραβιάσεις του εναέριου χώρου και επαναλαμβάνοντας κάθε τόσο ότι οι διεκδικήσεις του παραμένουν αμείωτες και αμετάβλητες. Διαρωτάται κανείς τι διαρευνούμε. Πότε θα υποχωρήσει από τις απαιτήσεις του. Μήπως έχει μεν απαιτήσεις αλλά δεν τις εννοεί. Μήπως τις προβάλλει για διαπραγματευτικούς λόγους και έχει σκοπό κάποιες από αυτές να τις αποσύρει για να βελτιώσει τις σχέσεις της μαζί μας. Δεν βλέπω να υπάρχουν τέτοιου τύπου ενδείξεις. Χρειάζεται, κατά την άποψή μου, συμφωνώ με τον κύριο Βαλινάκη απολύτως, η δημιουργία ενός αποτελεσματικού, πιστικού, σοβαρού μηχανισμού αποτροπής. Και η αποτροπή αυτή βασίζεται βεβαίως πρωτίστως στη βελτίωση της αμυντικής μας ικανότητας, συγχρόνως όμως απαιτεί και δράσεις σε άλλους τομείς. Δημιουργία αξιόπιστων συμμαχιών, όχι όμως προς εντυπωσιασμό, αλλά με ουσιαστικό περιεχόμενο και με εγγυήσεις ότι θα έχουμε τα ωφέλη που προσδοκούμε αν φτάσει η στιγμή που αυτά θα μας είναι απαραίτητα. Θα προσέθετα ότι στην αποτροπή περιλαμβάνονται και ορισμένα μέτρα που αφορούν το εσωτερικό της χώρας. Νομίζω ότι κάθε πατριωτικά σκεπτόμενος Έλληνας έχει αισθανθεί αρκετές φορές μία περίεργη κριτική που ασκείται σε όσους υποστηρίζουν την ανάγκη υπεράσπισης της πατρίδας. Η λέξη πατρίδα πολύ συχνά δημιουργεί ενόχληση. Η συχνή επανάληψη του όρου οδηγεί ορισμένους στον πολύ εύκολο χαρακτηρισμό του εθνικιστή. Η άσκηση κριτικής στην πολιτική που εκάστοτε ασκείται οδηγεί πάλι στον πολύ εύκολο χαρακτηρισμό του εθνικολαϊκιστή. Ο κόσμος επηρεάζεται από αυτά. Περιμένει από την κυβέρνησή του να του δώσει μια καθαρή, αληθινή, πραγματική εικόνα του πώς έχουν τα πράγματα. Δεν θέλει καλοπιστικά ευχολόγια που δεν αποδίδουν. Δεν θέλει συνεχείς δικαιολογίες που και αυτές τελικώς δεν πείθουν. Δεν θέλει να ψιμιθιώνουμε με κατάλληλο μακιγιάζ τις τουρκικές απαιτήσεις
για να μην προκαλούμε ανησυχία ή φόβο στην εσωτερική μας κοινή γνώμη, θέλει πράξεις ουσίας. Έχουν γίνει τέτοιες πράξεις. Έχουν γίνει. Έχει αγοραστεί εξοπλισμός, είναι ένα σοβαρό βήμα. Έχουν γίνει κάποιες συμμαχίες. Ορθώς περιγράφει προηγουμένως ότι ορισμένες έγιναν, προβλήθηκαν, καταχειροκροτήθηκαν από τους υπογράψαντες, αλλά μετά αποσύρθηκαν από τη δημοσιότητα. Επομένως, είναι ως μη υπάρχουσες. Η οικοδόμηση πιστικής και καλώς οργανωμένης εθνικής ισχύως, στρατιωτικής, διπλωματικής, οικονομικής, είναι απαραίτητη. Έστω και αν η προσπάθεια είναι δύσκολη και ιδιαίτερα δαπανηρή, γιατί μόνο δια του τρόπου αυτού θα μπορέσουμε να εξασφαλίσουμε με την Τουρκία μία συνύπαρξη λειτουργική, όχι μία συνύπαρξη φοβική. Η διατήρηση του διαλόγου σε πλαίσιο διερευνητικό και μόνο δικαιολογείται η διατήρηση του διαλόγου σε ένα πλαίσιο διερευνητικό, αλλά μόνο για όσο διάστημα η άλλη πλευρά δείχνει ότι θα ήταν ίσως διατεθειμένη να τον συνεχίσει τον διάλογο για να καταλήξουμε σε ένα καλό αποτέλεσμα. Δεν δικαιολογείται όμως ένα συνεχής διάλογος με απλώς φαινομενική αλλαγή στάσης από την τουρκική πλευρά, που από το δική μας πλευρά παρουσιάζεται με τη μορφή φραστικών γενικόλογων δηλώσεων και διαβεβαιώσεων. Και παράλληλα βέβαια, χρειάζεται στη διάρκεια του διαλόγου αυτού, όπως και αν συνεχίζεται, να γίνονται προσπάθειες ενδυνάμωσης της διαπραγματευτικής μας ισχύως. Αφού από το διάλογο δεν έχουμε άμεσα αποτελέσματα και σωστά ελέγχθη ότι δεν έχουμε και ενδείξεις ότι μπορεί να φτάσουμε σε ουσιαστικά και χρήσιμα αποτελέσματα, καλόν είναι να επωφελούμεθα της διάρκειας αυτής για να βελτιώνουμε την αμυντική μας ικανότητα, για να βελτιώνουμε τη θέση μας και διεθνώς για τις διπλωματίες και με όλα τα μέσα και να ενισχύουμε τις θέσεις μας. Ο ατέρμον και άκαρπος διάλογος μπορεί να γίνει και επιζήμιος, όχι μόνο αναποτελεσματικός. Γιατί? Πρώτον, διότι εμπεριέχει τον κίνδυνο διολισθήσεων και διολισθήσεων από καλή διάθεση σε επιβεβαίωση των καλών μας προθέσεων και υπό την πίεση, εντός εισαγωγικών θα το έθετα, συμμάχων και φίλων, που δεν πρέπει να λησμονούμε ότι μπορεί να είναι φίλοι με εμάς, αλλά είναι φίλοι και με τους Τούρκους. Εμείς νομίζουμε ότι όποιος εκδηλώνει φιλικά αισθήματα προς τη χώρα μας, αυτομάτως είναι και αντίπαλος της τουρκικής πλευράς. Δεν ισχύει αυτό. Επίσης, ο ατέρμον διάλογος είναι επικίνδυνος, διότι περιέχει και το κίνδυνο αναβάθμισης των τουρκικών θέσεων και μέσω του διαλόγου με επιδέξιους ελιγμούς μετατροπής πολλών απόψεων σε κύριο αντικείμενο διαφοράς. Επίσης όμως αποτελεί και μια δαπανηρή και μια πονηρή παγίδα. Γιατί? Διότι αφού εμείς πανηγυρίζοντες χαιρετίζουμε το διάλογο σαν κάτι το πολύ σημαντικό που μας εξασφαλίζει ήρεμα νερά, ανοιχτά παράθυρα, αναβλύζουσες ευκαιρίες που δεν τις βλέπουμε, αλλά υποτίθεται ότι θα έλθουν, δίνουμε την εντύπωση στους τρίτους ότι οι σχέσεις μας με την Τουρκία έχουν σημειώσει μια σημαντική βελτίωση. Και επομένως, αν αυτοί οι τρίτοι για το δικό τους συμφέρον προχωρούν σε ορισμένες κινήσεις που ενισχύουν την τουρκική πλευρά, καθιστούν άσφαιρο το επιχείρημά μας ότι έτσι ζημιώνονται τα δικά μας συμφέροντα.
με την απλή απάντηση, την είπε και ο κύριος Βεληνάκης, «Μα αφού είσαστε φίλοι, τι φοβάστε». Δίνουμε οπλισμό, όπως είχαμε δώσει και σε εσάς, το κλίμα είναι ήσυχο, είναι ήρεμο, το ομολογείτε, χαίρεστε γι' αυτό, ενίοτε κομπάζετε, επομένως δεν έχουμε λόγους να αλλάξουμε τη στάση μας. Δεν θέλω να κάνω κατάχρηση του χρόνου. Θέλω να πω όμως ότι η πολιτική αυτή χρειάζεται επανεξέταση. Και στο σημείο αυτό θεωρώ σκόπιμο να σημειώσω και μία άλλη αντίληψη που έχει δημαγωγικό και πονηρό χαρακτήρα. Όποιος ασκεί κριτική, καλόπιστη κριτική, Έλληνες πολίτες είμαστε, την πατρίδα μας υποστηρίζουμε, το καλό της θέλουμε, συναντούν το πονηρό ερώτημα «Μα τι θέλετε, να κάνουμε πόλεμο?» Μεταξύ της συνεπούς, σοβαρής και σταθερής προβολής των δικών μας θέσεων και του πολέμου υπάρχει διαφορά. Δεν θέλουμε να κάνουμε πόλεμο γιατί είμαστε φιλιρινική δύναμη. Δεν θέλουμε και να υποστούμε πόλεμο. Αν τον υποστούμε θα αντιδράσουμε. Θέλουμε όμως έναν πιο ζωηρό τόνο στην εξωτερική μας πολιτική. Θέλουμε ένα πιο αποφασιστικό πνεύμα στην άσκηση της πολιτικής. Και δεν θέλουμε τόσο συχνά να ακούμε και ορισμένες περίεργες θέσεις, όπως μία που προσφάτως ελέγχθη, ότι θα έχει ληφθεί απόφαση να επιδειχθεί μεγάλη γενναιότητα στην εξωτερική μας πολιτική. Διαβάζοντας κανείς τη δήλωση, θεωρούσε ότι αυτό σήμαινε ότι θα είμαστε πιο μαχητικοί, πιο διεκδικητικοί, πιο ευθύς και απορριπτικοί σε όσα αδικαιολόγητα λέει η Τουρκία. Εδόθη όμως η εξής διευκρίνηση. Πρέπει να είμαστε πιο γενναιόψυχοι και να δεχθούμε υποχωρήσεις που θα συμβάλλουν στην προσέγγιση των δύο χωρών. Δεν νομίζω ότι η ελληνική γλώσσα δίνει ή θα μπορούσε ποτέ να δώσει τέτοια ερμηνεία στον όρο της γενναιοψυχίας. Στον ρευστό και ασταθή περίγυρο στον οποίο η χώρα μας βρίσκεται, σε ένα περίγυρο κρίσεων, σκληρών συγκρούσεων και πολεμικών αναμετρήσεων, που δικαίως τις θεωρούμε επικίνδυνες, γιατί είναι πολύ κοντά στην περιοχή μας και διότι κάθε διατάραξη της διεθνούς τάξης δημιουργεί προβλήματα που επεκτείνονται, όπως οι συνέπειες ενός σεισμού και σε άλλες χώρες. Λοιπόν, σε αυτό τον περίγυρο που περιέχει το σπέρμα περαιτέρω επιδείνωσης της κατάστασης, νομίζω ότι η χώρα μας επιβάλλεται να αναγάγει σε κορυφαία προτεραιότητα την ισχυρή αμυντική της ικανότητα, για να μπορεί να απομακρύνει, να προλάβει κινδύνους, αλλά και για να μπορεί να τους αντικρούει εάν αυτοί εκδηλώνονται και να διατηρεί έτσι, να προστατεύει έτσι τα συμφέροντά της και να διατηρεί κυρίως αλόβητη την εθνική της αξιοπρέπεια. Και θα τελειώσω με μία σκέψη. Μπορεί να αποτελεί κοινοτοπία, αλλά πιστεύω ότι εκφράζει το αίσθημα και την σκέψη και των εδώ παρόντων και πολύ μεγάλης πλειοψηφίας του ελληνικού λαού. Ο ελληνικός λαός θέλει να μάθει την αλήθεια, θέλει να βεβαιωθεί ότι γίνεται μια σοβαρή προσπάθεια χωρίς υποχωρήσεις, δισταγμούς και υπνοτικές ψευδαισθήσεις και να είναι βέβαιος ότι θα μπορεί, αν οι περιστάσεις το απαιτήσουν, να προστατεύσει
και την ασφάλειά του και κυρίως την εθνική του αξιοπρέπεια. Ευχαριστώ. Είμαι ευτυχής που βρίσκομαι σε αυτή την εκδήλωση με εξαιρετικούς ομιλητές, αλλά είμαι δυστυχής γιατί μιλάω τελευταίος και ό,τι είχα να πω το είπαν οι προηγούμενοι. Άρα λοιπόν αυτό που θα κάνω είναι θα χτίσω πάνω σε αυτά τα οποία είπαν οι προηγούμενοι. Θα πάρω αυτά τα κομμάτια και θα τα ξανασυνδέσω και θα χρωματίσω μια εικόνα, πολύ φοβάμαι, πολύ πιο ζωφερή από αυτή που παρουσίασαν οι τρεις προηγούμενοι ομιλητές. Το ζητούμενο είναι εθνική στρατηγική. Το ζητούμενο στη σημερινή ομιλία, τουλάχιστον δική μου, είναι η στρατηγική εθνικής ασφάλειας. Δηλαδή η θεωρία του κράτους πώς να παράγει ασφάλεια για τον εαυτό του. Για να φτιάξει εθνική στρατηγική πρέπει να απαντήσει σε τρεις ερωτήσεις. Ποιο είναι το γεωπολιτικό περιβάλλον και ποιες απειλές προέρχονται από το γεωπολιτικό περιβάλλον. Αυτή είναι η πρώτη ερώτηση που θα προσπαθήσω να απαντήσω. Δεύτερον, ποιοι είναι οι στόχοι του κράτους και της πολιτείας και πώς ιεραρχούνται. Αυτή είναι η δεύτερη ερώτηση που θα προσπαθήσω να απαντήσω. Η τρίτη ερώτηση είναι τι μέσα έχουμε στη διάθεσή μας, αν αυτά τα μέσα φτάνουν για τους στόχους και αν δεν φτάνουν, τι κάνουμε για να τα αυξήσουμε. Και το τέταρτο είναι πώς χρησιμοποιούμε αυτά τα μέσα για να πετύχουμε τους στόχους. Άρα λοιπόν θα προσπαθήσω να απαντήσω αυτές τις τέσσερις ερωτήσεις. Η πρώτη είναι αντικειμενική ανάλυση. Πώς είναι το περιβάλλον και ποια είναι η φύση και η έκταση της τουρκικής απειλής. Τα υπόλοιπα τρία θα σας δώσω τις δικές μου απόψεις, γιατί διαφέρουν από αυτά που δέχεται το ελληνικό πολιτικό ελίτ. Γεωπολιτικό περιβάλλον. Ρευστό και ευμετάβλητο. Ζούμε σε μια συστημική αλλαγή. Κατέρευσε ο διπολισμός κατά τη διάρκεια του ψυχροπολέμου. Μετά είχαμε αρκετά χρόνια αμερικανικής ηγεμονίας. Αυτή τη στιγμή αυτό αλλάζει. Είμαστε σε ένα καινούριο ψυχροπόλεμο, γιατί ανέρχεται ένα μεγάλο ευρασιατικό μπλοκ με βάση την Κίνα, τη Ρωσία, το Ιράν και την Τουρκία, που ουσιαστικά ανταγωνίζονται τις ωκεάνιες δυνάμεις. Άρα βρισκόμαστε σε μια παγκόσμια αναταραχή, εκεί που ακριβώς συναντώνται οι ωκεάνιες δυνάμεις με τις ευρασιατικές. Δείτε αυτό το κύκλο. Από τη Βαλτική στη Μαύρη Θάλασσα είναι ο πόλεμος στην Ουκρανία. Μετά τη Μαύρη Θάλασσα είναι Αιγαίο, τα προβλήματα με την Τουρκία, Ανατολική Μεσόγειος, τα προβλήματα με το Ιράν και την Τουρκία και αμέσως μετά γύρω από την Ευρασία, στον Ινδικό, στην Νότια Συνική, στην Ανατολική Συνική και στην Αρκτική. Όλα αυτά τα μέτωπα είτε φλέγονται, είτε είναι παραμονή να έχουμε κλιμάκωση. Με μεγαλύτερο πρόβλημα βέβαια, την περίπτωση της Ταϊβάν και το τι γίνεται στην Νότια Συνική, αλλά και η δεύτερη μεγαλύτερη πηγή αστάθειας στο παγκόσμιο σύστημα είναι η Ανατολική Μεσόγειος. Στη δε γειτονιά μας, όπως βλέπετε, από Ουκρανία πόλεμο, απειλές από Τουρκία, Ανατολική Μεσόγειο, στη Λιβύη είμαστε περικυκλωμένοι από πηγές αστάθειας. Άρα λοιπόν το διεθνές περιβάλλον είναι προβληματικό. Όσον αφορά τις απειλές, σωστά, συμφωνώ με και τους τρεις προηγούμενους ομιλητές, αλλά φοβάμαι ότι η απειλή είναι πολύ μεγαλύτερη από αυτή που περιέγραψαν. Οι προηγούμενοι ομιλητές ασχολήθηκαν ότι ενδιαφέρονται για νησιά, βραχονησίδες, ΑΟΣ, υφαλοκρηπίδα. Λάθος. Η Τουρκία θέλει να αναστήσει την Οθωμανική Αυτοκρατορία.
Και αυτό είναι ένα μέσο για να γίνει μεγάλη δύναμη. Σε αυτή την αλλαγή του παγκόσμιου χάρτη που μόλις σας περιέγραψα, η Τουρκία θέλει να γίνει μεγάλη δύναμη. Πιστεύει ότι σε λίγο θα γίνει πολυπολικός κόσμος. Για να γίνει μία από τις μεγάλες δυνάμεις αυτού του πολυπολικού κόσμου, το μέσο για να πετύχει αυτό το στόχο είναι να αναστήσει την Οθωμανική Αυτοκρατορία συν να ενσωματώσει τις τουρκόφωνες περιοχές της Κεντρικής Ασίας. Άρα ο στόχος της Τουρκίας είναι πολύ μεγαλύτερος από ό,τι φανταζόμαστε. Δεν ασχολούνται με την Ελλάδα. Η Ελλάδα είναι ένα μικρό κομματάκι σε αυτό το παζλ. Η Ελλάδα απλώς πρέπει να υποταχθεί. Πώς η Τουρκία προσπαθεί να αυξήσει την ηγεμονία της? Έχει επενδύσει στη στρατιωτική ισχύ δια των όπλων και εξασκεί αυτή την ισχύ. Έχει καταλάβει στη Συρία μια περιοχή μεγαλύτερη από ότι ο Λίβανος. Δεν πρόκειται να φύγει από αυτή. Όπως δεν έφυγε 50 χρόνια από την Κύπρο. Στο Ιράκ το ίδιο, μια μεγάλη ζώνη. Στρατεύματα στη Λιβύη. Εμπλοκή στον πόλεμο εναντίον της Αρμενίας, στον Ναγκόρνο Καραμπάχ. Χρησιμοποιεί λοιπόν επί του πεδίου τη στρατιωτική της δύναμη ή απειλεί. Αυτά που κάνει σε εμάς καθημερινά και όχι μόνο σε εμάς. Μέχρι και το Ισραήλ απείλησε, αν προσέξατε. Άρα λοιπόν χρησιμοποιεί την επένδυση που έχει κάνει στη στρατιωτική ισχύ. Απέναντί μας, ο ειδικότερος στόχος είναι ο γεωπολιτικός ευνοχισμός της Ελλάδος και της Κύπρου, του ελληνισμού δηλαδή, για να μπορέσει να αυξηθεί η γεωπολιτική αξία της Τουρκίας. Η Τουρκία πιέζεται από εμάς. Ο έλεγχος των στενών, ό,τι ελέγχει η Τουρκία στα στενά, το ελέγχουμε και εμείς στο Αιγαίο. Η μόνη λύση να αποκτήσουν τα στενά τη στρατηγική τους δύναμη είναι να χωριστεί το Αιγαίο. Αυτό θέλει, για να αυξήσει τη στρατηγική της δύναμη. Ελέγχοντας έτσι τις επικοινωνίες βορρά-νότου. Και Ανατολή-Δύση θέλει έλεγχο στην Ανατολική Μεσόγειο. Κυρίως, ήδη έχει βάλει πόδι στην Κύπρο και δεν πρόκειται να φύγει από εκεί. Στη Λιβύη και βλέπετε όλες τις κινήσεις που κάνει στην περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου, περιλαμβανομένου της Συρίας. Άρα η Τουρκία αυτή τη στιγμή προσπαθεί να ηγεμονεύσει την περιοχή. Και απλώς η Ελλάδα είναι ένα εμπόδιο. Συνεπώς η απειλή δεν είναι απλώς αναθεωρητισμός, αναθεωρώ τις συνθήκες και θέλω κάτι παραπάνω. Είναι κάτι ευρύτερο. Όσον αφορά για την Ελλάδα, είναι η ανέρεση της Επανάστασης του 1921. Είναι τόσο απλό. Θέλει να κυδαιμονεύσει τη χώρα. Θέλει να την εντάξει επαρχία στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Ιδανικά όχι με στρατιωτικά μέσα, με πολιτικά. Μέσω φιλανδοποίησης. Να προσαρμοζόμαστε πριν μιλήσει. Που έχει αρχίσει να γίνεται, αν προσέξατε τους προηγούμενους ομιλητές. Τι είπαν. Τώρα είναι γεγονός ότι ο αναθεωρητισμός της βασίζεται και σε υλικά στοιχεία. Αν δείτε τους γείτονες της Τουρκίας, οι περισσότεροι έχουν καταρρεύσει. Κατέρευσε η Ιουγκοσλαβία, ένα σωρό μικρά και εύθραυστα κράτη στα Βαλκάνια. Κατέρευσε η Σοβιετική Ένωση, ένα σωρό μικρά και εύθραυστα κράτη στην Κεντρική Ασία. Διαλύθηκε η Μέση Ανατολή, ένα σωρό αποτυχημένα κράτη. Η δε Ελλάδα αποδυναμώθηκε σε σχέση με την Τουρκία. Άρα, αν θέλετε, άλλαξε ο συσχετισμός δυνάμεων και όπως συμβαίνει στη διεθνή πολιτική, όταν αλλάζει ο συσχετισμός δυνάμεων, αλλάζουν και οι στόχοι σου και οι απαιτήσεις σου. Αυτό κάνει, δεν κάνει κάτι διαφορετικό. Ενδεχομένως, αν ήμουν και εγώ στη θέση του, τα ίδια θα έκανα. Γιατί έτσι λειτουργεί η διεθνής πολιτική. Εδώ να θυμίσω μια φράση του Ερμοκράτη που τη λέει ο Θουκυδίδης: δεν πρέπει να κατηγορούμε αυτόν που θέλει να επεκταθεί, αλλά αυτούς που θέλουν να υποταχθούν. Άρα, εγώ δεν κατηγορώ την Τουρκία, τη δουλειά της κάνει. Απλώς λέω τι θέλει. Τώρα, ερχόμενοι στην Ελλάδα, δεν νομίζω ότι η ελληνική πολιτική, οικονομική και ακαδημαϊκή τάξη έχει καταλάβει το μέγεθος της τουρκικής απειλής. Απόδειξη και οι τρεις προηγούμενοι ομιλητές, οι οποίοι γενικά έχουν σωστή ανάλυση, αλλά κάπου παρουσίασαν τις επιδιώξεις της Τουρκίας σχετικά περιορισμένες. Νησιά, ΑΟΣ και τα λοιπά. Εγώ νομίζω είναι απεριόριστες. Και έχει πολύ μεγάλη σημασία αν οι επιδιώξεις του αντιπάλου είναι περιορισμένες ή απεριόριστες.
Συνεπώς, για μένα η απειλή είναι υπαρξιακή. Δεν είναι περιορισμένη, δεν λύνεται με υποχωρήσεις. Τώρα, αυτό επίσης έχει πολύ μεγάλη σημασία στη στρατηγική μας. Αν οι επιδιώξεις της Τουρκίας είναι περιορισμένες, κάνεις ένα κατευνασμό, κάνεις μερικές υποχωρήσεις και λύνεται το θέμα. Είμαι απόλυτα βέβαιος ότι όσοι υποχωρήσεις για να κάνουμε δεν θα λυθεί. Γιατί αν ο σκοπός του αντιπάλου είναι απεριόριστος, απλώς του ανοίγει την όρεξη. Συνεπώς, η σωστή ανάγνωση της απειλής είναι πολύ κεντρικό για να φτιάξει στρατηγική. Και φοβάμαι ότι υπάρχει, όσον αφορά την Κύπρο, σε πρώτη φάση είναι η δικοτόμηση, στη δεύτερη φάση είναι η δορυφοροποίηση και σε τρίτη φάση είναι η κατάληψη. Άλλωστε το είπε ο ίδιος ο Ερντογάν πρόσφατα. Λυπάται που το 1974 την καταλάβαν όλοι. Όπως είπε κάποιος από τους προηγούμενους ομιλητές, ο πρέσβης, να τους ακούμε αυτά που λένε, τα εννοούνε. Τώρα, αυτή είναι η ανάλυση. Τώρα έρχομαι στους πολιτικούς στόχους της χώρας. Κοιτάξτε, από τότε που δημιουργήθηκαν τα κράτη, από το 15ο αιώνα, η ίδια η φύση του κράτους σήμαινε ότι έχει σύνορα. Και δεύτερον, από τις συνθήκες Βεσφαλίας και μετά, τα κράτη είχαν ανεξαρτησία και κυριαρχία. Αυτός είναι ο ορισμός της κρατικής ύπαρξης. Έχεις σύνορα, είσαι ανεξάρτητος και είσαι κυρίαρχος. Αυτά τα τρία είναι υπό απειλή. Τα σύνορά μας, η Τουρκία τα θεωρεί ρευστά. Και δεν είναι τυχαίο ότι τα θεωρεί ρευστά, γιατί αν θέλετε, η κουλτούρα της στέπας που τους διέπει δεν είχε ποτέ σταθερά σύνορα. Στη στέπα τα άλογα φτάνανε μέχρι ένα ορισμένο σημείο. Κάποτε κοντά, κάπου μακρινότερα. Τα σύνορα μεταβαλλόταν χρόνο με το χρόνο, μέχρι εκεί μπορούσαν να πάνε τα άλογα. Η δε ηγεμονία εξαρτιόταν από την ισχύ του κέντρου. Το κέντρο ήταν ισχυρό, επεκτηνότανε. Το κέντρο ήταν αδύνατο, συρρυκνώνονταν. Ακριβώς έτσι συμπεριφέρει η Τουρκία. Η κουλτούρα της στέπας είναι εκεί η συμπεριφορά της. Άρα, τα σύνορα για αυτούς είναι δεδομένο ότι είναι ρευστά. Όχι μόνο σε μικρό λεπτομέρεια σε σχέση με εμάς, δείτε τι κάνουν σε όλες τις γειτονικές χώρες. Δηλαδή, η αλλαγή των συνόρων δεν έχει να κάνει μόνο με την Ελλάδα, έχει να κάνει με όποιους συνορεύει η Τουρκία. Και το δεύτερο είναι ότι το κέντρο σε ευρασιατικές αυτοκρατορίες πάντοτε ήθελε να ελέγχει την περιφέρεια. Είτε στρατιωτικά είτε πολιτικά. Η κυριαρχία μας παίζεται. Ήδη μας αντιμετωπίζει σαν χώρα μειωμένης κυριαρχίας. Όλα αυτά τα παραδείγματα τα οποία είπατε. Το ότι δεν μπορούμε να επεκτείνουμε τα χωρικά μας ύδατα. Το ότι πρέπει να πάρουμε άδεια για να ποντίσουμε ένα καλώδιο. Όλα αυτά τα παραδείγματα που φέρει ο κ. Βαλινάκης πριν. Δείχνει ότι μας αντιμετωπίζει σαν χώρα μειωμένης κυριαρχίας. Και εμείς, αυτό που είναι το χειρότερο, είναι ότι έχουμε δεχθεί αυτό το ρόλο. Και ταυτόχρονα προσπαθούμε να δούμε τι θα κάνουμε να μην ενοχλήσουμε την Τουρκία. Από το να υποβιβάζουμε την απειλή, όσο να δικαιολογούμε ό,τι τρελό ακούμε από την άλλη πλευρά. Συνεπώς, για μένα ο πολιτικός στόχος της χώρας είναι η εδαφική ακεραιότητα και η πολιτική ανεξαρτησία της χώρας. Γιατί όλα αυτά απειλούνται. Και πολιτικός στόχος της χώρας έπρεπε να είναι και δεν είναι να αυξήσει η χώρα την ισχύ της στην περιοχή. Οι δύο πρώτοι στόχοι είναι συντηρητικοί, όπως πολύ σωστά είπε ο κ. Βαλινάκης, είμαστε συντηρητικό κράτος. Αλλά πρέπει να μπορέσουμε να αυξήσουμε και την επιρροή μας στην περιοχή. Αν πρέπει να δημιουργήσουμε συνθήκες επιβίωσης. Τώρα, έρχομαι στο τρίτο ερώτημα. Ποια είναι τα μέσα. Ο κ. Βαλινάκης αναφέρθηκε εκτεταμένα σε αυτά. Θα αναφερθώ και εγώ στα ίδια, αλλά δεν θα συζητήσω για το διεθνές δίκαιο, γιατί δεν το θεωρώ σαν μέσο. Δεν υπάρχει κάποιος τρίτος να επιβάλλει το δίκαιο. Το δίκαιο το επιβάλλει τα όπλα σου και η ισχύ σου. Άρα λοιπόν, για μένα, το διεθνές δίκαιο αποδεδειγμένο δεν παίζει κάποιο ρόλο. Για να δούμε τα άλλα μέσα. Τα κύρια μέσα είναι η σκληρή ισχύ. Ποια είναι η σκληρή ισχύ? Στρατιωτική, διπλωματική και οικονομική. Και η σκληρή ισχύ πολλαπλασιάζεται ή διαιρείται από την ηγεσία. Αυτή είναι η εξίσωση.
τα εργαλεία σκληρής ισχύως, οικονομικής, στρατιωτικής, διπλωματικής, τα οποία τα πολλαπλασιάζεις με είτε 110% είτε με 0,20%. Αυτός ο πολλαπλαστής είναι η ηγεσία. Αυτό κάνει την εξίσωση της ισορροπίας δυνάμεων. Η στρατιωτική ισχύ, όπως πολύ σωστά είπε ο Ναύαρχος, έχει πολλές πτυχές, δεν είναι μόνο τα εξοπλιστικά. Αλλά είναι και τα εξοπλιστικά. Ναύαρχε, χωρίς φρεγάτες, χωρίς εργαλεία, όσο ηθικό και να έχετε, δεν μπορείτε να κάνετε τη δουλειά. Ο χώρος που μόλις περιγράψατε της Ανατολικής Μεσογείου είναι πολύ μεγάλος να το κάνεις χωρίς μέσα. Και επί τη ευκαιρία δεν φτάνει το ναυτικό. Φαντάζομαι ότι εννοούσατε αεροναυτική υπεροχή στην περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου. Έτσι. Λοιπόν, τα εξοπλιστικά είναι σημαντικά και προφανώς, ήλπιζα να τα είχε πει πολύ πιο καθαρά ο Ναύαρχος, έχουμε παραμελήσει το σχετισμό δυνάμεων. Όπως πολύ σωστά είπε ο κ. Βαλινάκης, κάνουμε κάτι μαγικούς υπολογισμούς, ότι θα είχα στον αέρα τα F-60 δικά μας, αυτά που θα έρθουν, θα είμαστε καλύτεροι με την Τουρκία, όλα αυτά είναι ασκήσεις επιστημονικής φαντασίας. Τα ίδια δε και χειρότερα στο ναυτικό, το οποίο το εξοπλιστικό πρόγραμμα έχει παραμεληθεί σε βαθμό εγκληματικό. Αλλά πάλι δεν φτάνει το εξοπλιστικό πρόγραμμα, όπως πολύ σωστά είπε ο Ναύαρχος, το ανθρώπινο δυναμικό. Τι μηχανισμούς κινητοποίησης έχεις για την εφεδρεία, τι αποθέματα, τι πολεμική βιομηχανία, logistics και κυρίως η ανθεκτικότητα του συστήματος. Γιατί ένοπλες δυνάμεις δεν είναι αποκομμένο από ένα κρατικό και κοινωνικό σύστημα που το υποστηρίζει. Άρα ουσιαστικά πώς θα κάνεις πόλεμο χωρίς τρόφιμα, χωρίς ενέργεια, χωρίς φάρμακα. Άρα θέλεις ένα ευρύτερο οικοσύστημα ανθεκτικό για να μπορέσει να υποστηρίζει τις ένοπλες δυνάμεις. Και προφανώς, όπως υπόθηκε, την κοινωνία. Αν η κοινωνία δεν πάρει στα χέρια της την ύπαρξη του κράτους, ό,τι και να κάνει η κυβέρνηση, ό,τι και να κάνουν τα πολιτικά ελίτ, το κράτος θα εξαφανιστεί. Αν η κοινωνία δεν θέλει τη διατήρησή του, δεν πρόκειται να υπάρξει κράτος. Σε 10 χρόνια, σε 20 χρόνια υπάρχει ημερομηνία λήξης. Δεν υπάρχουν μαγικές φόρμουλες εδώ. Μια παράγραφος που έχει να κάνει και με τη στρατιωτική ισχύ είναι το δημογραφικό. Το δημογραφικό δεν λύνεται εύκολα. Σε όλες τις αναπτυγμένες δυτικές χώρες υπάρχει το πρόβλημα και όλες οι συνταγές που ακολουθήθηκαν αργούν να φέρουν αποτέλεσμα. Τι κάνεις λοιπόν όταν έχεις δημογραφικό πρόβλημα? Κινητοποιείς τους πάντες και τους κινητοποιείς από τα 18. Φτιάχνεις σύστημα εφεδρείας και επιστρατεύεις και τις γυναίκες. Δεν κατάλαβα γιατί οι γυναίκες δεν έχουν στρατιωτική υποχρέωση. Κανείς δεν είπε να πάνε οι γυναίκες στη μάχη. Αλλά όπως ξέρουμε, υπάρχει ένα teeth-to-tail ratio. Πολεμάει ένας, υπάρχουν 4 υποστήριξη. Σε αυτούς τους 4, από το να είναι άντρες, θα μπορούσαν να το κάνουν οι γυναίκες αυτό. Logistics, intelligence. Οι γυναίκες ενδεχομένως να είναι καλύτεροι από τους άντρες αυτό. Δεν καταλαβαίνω γιατί δεν επιστρατεύονται οι γυναίκες. Άρα η κοινωνία μας και το πολιτικό σύστημα δεν έχει καταλάβει το μέγεθος της απειλής. Έρχομαι τώρα, και επίσης όπως υπόθηκε από τον Ναύαρχο, να μην πω εγώ σε λεπτομέρειες, ο σχετισμός δυνάμεων ο στρατιωτικός έχει χαθεί. Άρα πρέπει να έχει στρατηγικές του Δαβίδ εναντίον του Γολιάθ πια. Και αυτό χάθηκε την τελευταία 20 ετία επί τη ευκαιρία. Οικονομική ανταγωνιστικότητα. Βασικός παράγοντας για να μπορέσεις να έχεις στρατιωτική ισχύ. Το 2009 μπήκαμε σε μια κρίση. Χάσαμε το 30% του πλούτου μας, του ακαθάριστου εθνικού προϊόντος. 15 ετία που πέρασε δεν το έχουμε ανακτήσει. Θα περάσουν άλλα 15 χρόνια για να βρεθούμε στην κατάσταση του 2009. Αυτή είναι η οικονομική ανταγωνιστικότητα της χώρας. Η Τουρκία, από το 2002 που ήρθε στην εξουσία ο Ερντογάν, ανεβαίνει με μέσο όρο 5,4% το χρόνο. Αυτό έχει αλλάξει δραματικά την οικονομική ισορροπία δυνάμεων. Σε όρους τρεχουσών συναλλαγών είναι 1/4, σε όρους αγοραστικής δύναμης είναι 1/8, δηλαδή όσο και το δημογραφικό. Άρα η οικονομική ισορροπία έχει χειροτερεύσει. Η τρίτη διάσταση είναι οι συμμαχίες. Οι συμμαχίες είναι καλές, ειδικά για μια μικρή χώρα, πάντοτε πρέπει να έχει συμμάχους για να αυξάνει την ισχύ της. Όμως, οι συμμαχίες είναι αβέβαιες.
εξαρτώνται από τη γεωπολιτική συγκυρία. Στα ελληνοτουρκικά, το 1964 οι Αμερικάνοι σταματήσαν τους Τούρκους. Το 1967 το ξανακάνανε. Το 1974 δεν το κάνανε. Να μην πω τους ενθαρρύνανε κιόλας. Άρα οι συμμαχίες σου αλλάζουν από τη γεωπολιτική συγκυρία. Πάρτε το βασικό μας σύμμαχο, τις ΗΠΑ, τώρα. Είναι ακυβέρνητος. Αυτή τη στιγμή είναι ακυβέρνητος. Και κοιτάξτε τι προβλήματα έχει να αντιμετωπίσει. Πόλεμο στην Ουκρανία με τη Ρωσία. Φωτιά στη Μέση Ανατολή. Ανταγωνισμό με την Κίνα. Αν γινόταν κάτι στο Αιγαίο, νομίζετε θα είχαν μυαλό να ασχοληθούνε? Ασχοληθήκανε καθόλου ότι έγινε στον Ναγκόρνο Καραμπάχ? Μόνοι μας θα είμαστε. Γαλλία. Ψάχνει να βρει κυβέρνηση. Καλοί σύμμαχοι, αλλά πρέπει να ξέρουμε ότι την ώρα της κρίσης κυριαρχεί η αρχή της αυτοβοήθειας. Το κράτος για να διατηρηθεί πρέπει να μπορεί μόνο του να τα βγάλει πέρα, χωρίς να έχει ανάγκη συμμάχους. Αλλιώς η πίεση της διεθνούς πολιτικής θα το πετάξει έξω. Όπως κλείνουν εταιρείες ανταγωνιστικά οικονομικά συστήματα, έτσι εξαφανίζονται και κράτη σε ανταγωνιστικά διεθνή συστήματα. Με λίγα λόγια, η χώρα, αν δεν διορθώσει τους δείκτες σκληρής ισχύως, αλλά και τους δείκτες ηγεσίας, δεν θα έχει επιλογή για οτιδήποτε άλλο. Η μόνη επιλογή θα είναι η φιλανδοποίηση. Τρόποι. Το τελευταίο. Το policy mix, πώς χρησιμοποιούμε την ισχύ μας. Όλα αυτά τα είπε ο κ. Βαλινάκης. Πώς χρησιμοποιείται η διπλωματία κτλ. Οπότε, δεν θα τα επαναλάβω. Όμως, θα πρέπει να πω ότι το δίλημμα είναι εξισορρόπηση της Τουρκίας ή κατευνασμός. Και αν δείτε τον πολιτικό διάλογο στην Ελλάδα, χωρίζεται σε αυτές τις δύο σχολές. Η σχολή της εξισορρόπησης βασίζεται στο ρωμαϊκό ρητό ότι αν θέλεις την ειρήνη προετοιμάσου για πόλεμο, να έχεις αποτροπή τάπο ναύαρχος και μέσω της αποτροπής κατοχυρώνεις την ειρήνη. Άρα η προετοιμασία για πόλεμο δεν θέλει το πόλεμο. Πολεμοχαρείς δεν είναι αυτοί που λένε προετοιμαστείτε για πόλεμο, αυτοί θέλουν την ειρήνη. Η άλλη πλευρά λέει να εξευμενήσουμε την Τουρκία. Εγώ το θεωρώ η στρατηγική του κατευνασμού. Τώρα, στο ελληνικό πολιτικό σκηνικό, η στρατηγική του κατευνασμού έχει πολλές αποχρώσεις. Η πιο ήπια είναι, το λέμε σύμπραξη, engagement. Να κάνουμε engagement την Τουρκία, μπας και την αλλάξουμε. Κάποια στιγμή είμαστε και μπροστά να την βάλουμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, μπας και εξημερωθεί το θεριό. Όλα αυτά αποτύχανε. Το engagement τώρα θεωρείται τα θέματα χαμηλής πολιτικής, θα επεκταθούν στα θέματα υψηλής πολιτικής και θα ζήσουμε χαρούμενοι και ευτυχισμένοι. Όλοι αυτοί μιλάνε για αμοιβαίες υποχωρήσεις, χωρίς να λένε ποιος θα κάνει τις περισσότερες. Αυτό είναι τη μια πλευρά, η ήπια πλευρά. Η άλλη πλευρά που υπενήχθη ο πρέσβης, λέει πολύ πιο χοντρά πράγματα. Λέει ότι είμαστε μια χαρά κατά την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Και ότι ενδεχομένως μια ελληνοτουρκική συνομοσπονδία, συμμαχία, πίσω από αυτά που σας λέω να γνωρίζετε ονόματα και θεωρίες. Θα μας κάνει να είμαστε καλύτερα. Άλλωστε υπάρχει ένας ενδιάμεσος χώρος μεταξύ των ωκεάνιων δυνάμεων και των ευρασιατικών. Αυτό τον ενδιάμενο χώρο είναι καταδικασμένη να κυριαρχεί η Τουρκία, οπότε ας συμπορευτούμε κι εμείς στα πλαίσια μιας ομοσπονδίας. Αυτό προχωράει πέρα από τη φιλανδοποίηση, από τη ευκαιρία. Για μένα, η στρατηγική του κατευνασμού είναι αυτή που θα φέρει τον πόλεμο. Και θα σας πω γιατί. Με το που υποχωρείς, δείχνεις αδυναμία. Το ανοίγεις την όρεξη και έρχεται με μεγαλύτερη και με μεγαλύτερη και με μεγαλύτερη. Στο τέλος, είσαι αναγκασμένος να τραβήξεις κάποια γραμμή. Τραβώντας αυτή τη γραμμή, επειδή έχεις αίσθηση αδυναμίας, ο πόλεμος είναι εκεί. Οι πολεμοχαρείς είναι κατευναστές. Όσοι μιλάνε για εξισορρόπηση της Τουρκίας, μιλάνε για ειρήνη και μιλάνε για διαπραγματεύσεις με όρους που μπορείς να έχεις. Ακόμα και δίκαια αποτελέσματα στις συνομιλίες. Υπόθηκε από τους προηγούμενους.
Αν πας ξεπόλυτο σε συνομιλίες, τι αποτελέσματα περιμένεις? Χωρίς ισχύ, τα αποτελέσματα των διαπραγματεύσεων αντανακλούν την ισχύ αυτών που κάθονται στο τραπέζι. Οι φόρμουλες είναι μαγικές. Συνεπώς, αν δεν ακολουθήσουμε στρατηγική εξορρόπησης, η μόνη λύση θα είναι η φιλανδοποίηση, η οποία έχει αρχίσει να συμβαίνει. Τι πρέπει να γίνει? Πολλά από αυτά τα από ναύαρχος. Προφανώς επένδυση σε ισχυρές ενόπλες δυνάμεις, προφανώς στην ανθεκτικότητα και των ενόπλων δυνάμεων και της κοινωνίας, προφανώς επένδυση σε αμυντική βιομηχανία, προφανώς και ίσως είναι η μόνη αποτελεσματική λύση να πιάσουμε το τρένο της τεχνολογικής επανάστασης και των, αν θέλετε, ανατρεπτικών τεχνολογιών που αυτό φέρνουν. Ο ναύαρχος το είπε, η λέξη κλειδί είναι artificial intelligence, που μόνη της το artificial intelligence σημαίνει ότι θέλεις ταυτόχρονα ένα τεράστιο στόλο από αυτόνομες μηχανές, οι οποίες θα κατευθύνονται από το software, από την artificial intelligence, που θα κάνουν την περισσότερη δουλειά που θα έπρεπε να την κάνουν τα παιδιά μας. Όταν είσαι ποιοτικά μικρότερος, μόνο με ποσότητα μπορείς να εξορροπήσεις. Όταν είσαι ποσοτικά αδύνατος, μόνο με ποιότητα μπορείς να εξορροπήσεις. Και η ποιότητα μπορεί να έρθει μέσω από την τεχνολογία. Για να πιάσεις όμως την εποχή της τεχνικής νοημοσύνης, πρέπει να δημιουργήσεις υποδομές, να είσαι ανταγωνιστικός. Χρειάζεται ενέργεια. Έχεις ενέργεια. Χρειάζεται να σπάσεις ταμπού. Χρειάζεται να κάνεις πυρηνικά εργοστάσια στην Ελλάδα, για να μπορέσουν να έχουν την ηλεκτρική ενέργεια που απαιτείται για να κάνεις τεχνική νοημοσύνη, αλλά και να έρθουν οι ξένοι να επενδύσουν σε εσένα και, εν πάση περιπτώσει, να γυρίσουν τα παιδιά μας που είναι στο εξωτερικό. Γιατί δεν έχουμε απλώς πρόβλημα δημογραφικό, έχουμε και brain drain. Οι καλύτεροι φεύγουν έξω γιατί δεν υπάρχουν συνθήκες να ανθίσουν εδώ πέρα. Αν λοιπόν δεν φτιάξεις τεχνολογικά οικοσυστήματα, αν δεν φτιάξεις ενεργειακές υποδομές, δεν μπορείς να εξισορροπήσεις ποιοτικά την Τουρκία, που είναι ο μόνος τρόπος για να αλλάξεις την ισορροπία δυνάμεων. Και τέλος, το Αιγαίο πρέπει να γίνει και η Ελλάδα σκατζόχυρος. Όποια της πλευρά να αγγίξεις, πρέπει να τσουρουβλίζεσαι. Δεν είναι μόνο αποτροπή. Είναι να μπορείς και επί του πεδίου να κάνεις denial, άρνηση των σκοπών τους. Ταυτόχρονα. Για να γίνει αυτό, πρέπει να φανταστείτε την Ελλάδα και όλο το Αιγαίο σαν σκατζόχυρο. Πώς? Οι στρατιωτικοί ξέρουν πώς μπορεί να γίνει. Ευχαριστώ πολύ. Νομίζω ότι μπορούμε να περατώσουμε αυτή την απόψινή εκδήλωση κατά σύμπτωση παραμονές εθνικών εορτών, 50 χρόνια από την καταστροφή της Κύπρου, όπως ελέγχθη, και να πούμε ότι πράγματι είμαστε σε ένα σταυροδρόμι. Και το σταυροδρόμι είναι ή θα γίνουμε σαν